Κυρίες και κύριοι, οι αρχές των Κυπριακών αεροδρομίων ενημερώθηκαν σήμερα ότι οι Κυπριακές αερογραμμές αναστέλουν τη λειτουργία τους. Πρόκειται για μια θλιβερή εξέλιξη για την οποία εκφράζουμε τη λύπη μας. Ως αποτέλεσμα της απόφασης για αναστολή του πτυτικού έργου των Κυπριακών αερογραμμών, όλες οι εισερχόμενες και όλες οι εξερχόμενες πτήσεις της αεροπορικής εταιρείας έχουν ακυρωθεί. Οι επηρεαζόμενοι επιβάτες παρακαλούνται όπως επικοινωνούν με το ταξιδιωτικό γραφείο Top Κίνησης που έχει αναλάβει την εξυπηρέτηση του ταξιδιωτικού κοινού των Κυπριακών αερογραμμών. Η αριθμή επικοινωνίας με το τηλεφωνικό κέντρο του ταξιδιωτικού γραφείου είναι 77 78 78 78 και 00357 22 86 99 99. Στην πορεία, επιπρόσθετες πληροφορίες και αλλαγές που θα γίνονται στο πτυτικό πρόγραμμα του Διεθνούς Αεροδρομίου Λάρνακας θα είναι διαθέσιμες στον ιστότοπο των αεροδρομίων της Κύπρου www.hermesiaairports.com. Το κοινό το οποίο αναμένει την άφιξη επιβατών με πτήσεις των Κυπριακών αερογραμμών προτρέπεται επίσης, όπως επιδιώξει άμεση επικοινωνία με τους επιβάτες που επρόκειτο να παραλάβει, προκειμένου να ενημερωθεί απευθείας για τις αλλαγές στα ταξιδιωτικά του σχέδια πριν από τη μετάβασή του στο αεροδρόμιο. Κυρίες και κύριοι, οι αρχές των Κυπριακών αεροδρομίων θα παρακολουθούν όλες τις εξελίξεις και αν και εφόσον προκύψει ανάγκη, θα επανέλθουν με νέα ενημέρωση με στόχο πάντα την καλύτερη δυνατή διευκόλυνση και εξυπηρέτηση του επιβατικού κοινού. Ευχαριστώ.